Γεια σας! Είμαι η Φωτεινή Μουσική. Καλώς ήρθατε και πάλι στο Γαλαξία της Μουσικής. Θα συνεχίσουμε και φέτος το ταξίδι στο Γαλαξία. Όμως, πριν κάνουμε το ταξίδι στους διάφορους πλανήτες, θα σας πούμε πως περάσαμε το καλοκαίρι στο Γαλαξία. Ήρθαν διάφοροι καλλιτέχνες, τραγούδισαν, χορέψαμε, αγκαλιαστήκαμε. Το μυαλό μας ταξίδεψε με όμορφες μουσικές. Ελπίζω να περάσετε και εσείς όμορφα το καλοκαίρι. Θα πάμε να δούμε τώρα κάποια μικρά αποσπάσματα και τα λέμε σε λίγο. Το καλοκαίρι άσπριζα το χειμώνα. 40 χρόνια σε φίλα στο δικό της. 40 χρόνια κόμενος, 40 χρόνια κόντης. Γεννήθηκα σε ένα χώρο. Ιστορία είναι αυτό. Γιατρός δεν με ξεπέρασε. Οι σύλλογες μαζεύτηκαν από νωρίς το σπίτι. Πως είναι έτσι το παιδί, έχει μεγάλη νύχτη. Νάνι, νάνι, το παιδί μας κάνει. Νάνι, νάνι, και παρήγγυλα. Νάνι, νάνι, στην πόλη τα πικιά του και τα χρυσαφικά του.
Τη φωτεινή μουσική θα ήθελα. Εγώ είμαι η φωτεινή μουσική. Τι θα θέλετε παρακαλώ? Θέλω να έρθουν καλλιτέχνες από διάφορα μέρη του κόσμου να σας γνωρίσουνε. Βεβαίως να έρθουνε. Με μεγάλη μας χαρά. Τους περιμένουμε. Στο επόμενο ταξίδι, στον πλανήτη με τα είδη μουσικής, θα έρθουν οι έκπληξη.